Τώρα, καλό να έρθει κοντά μας η αγαπημένη μας συγγραφέας Άννα Γαλανού. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη μεγάλη τιμή που μου κάνατε. Πέρσι αρχές Σεπτεμβρίου, και ενώ ήμουν σε μια σχεδόν άδεια παραλία των Αθηνών, ξαφνικά στις διπλανές Πολυθρόνες ήρθε μια οικογένεια με 3 παιδιά. Αγόρια σαν σποράκια, το ένα ίσα λίγους πόντους ψηλότερο από το άλλο. Η μητέρα τους ήταν ντυμένη, λες και είχε βγει μέσα από φιγουρίνι το 1960. Φόρεμα μαύρο, ίσιο, κοφτό, όχι θαλάσσης, με κοντά μαύρα μαλλιά και ψαθάκι και γυαλιά πεταλούδας. Καθώς τα ετοίμαζε για τη θάλασσα, ο πατέρας αδιάφορος κάπνιζε λίγο παραπέρα. Έβλεπα τα παιδιά σοβαρά, σχεδόν αμίλητα, να περιμένουν να τελειώσει η μαμά με το λάδι, τα μπρατσάκια και τις συμβουλές για να παίξουν ήσυχα χωρίς να ενοχλούν. Ποιον? Στη θάλασσα δεν υπήρχε κανείς. Ήταν Σεπτέμβρης μήνας. Όταν τέλειωσαν, ανέβηκαν σαν μικροί κύριοι πάνω στην ξύλινη περπατησιά της πλάζ και προχώρησαν σαν στρατιωτάκια το ένα πίσω από το άλλο προς τη θάλασσα. Αυτό ήταν. Χάθηκα μέσα στη σκέψη της ιστορίας που άρχισε εκείνη τη στιγμή να θεριεύει στο μυαλό μου. Άρχισε να γράφεται το βιβλίο κεφάλαιο εκεί στη θάλασσα. Μέχρι να επιστρέψω στο σπίτι, το είχα σχεδόν όλο. Έμενε να δουλέψω την ιστορία και να πλάσω τους χαρακτήρες και να βρω το κρυμμένο μυστικό. Δεν ήταν εύκολο. 3 αδέρφια ξεκινούν από την ίδια αφετηρία και σκορπίζονται σε διαφορετικά σημεία του κόσμου αμέσως μόλις τελειώνουν το σχολείο. 3 αλλιώτικοι χαρακτήρες που έχουν ένα κοινό γνώρισμα, την απελπισία της απαξίωσης που νιώθουν μέσα στο σπίτι τους. Όλα τα πρόσωπα παίρνουν τη θέση τους πάνω στον καμβά αυτής της ιστορίας. Ο κάθε ήρωας αποτελεί και μια ξεχωριστή ενότητα, αφού παρακολουθούμε πλέον πορείες ζωής. Ποτέ δεν έχω ένα ήρωα εγώ. Εμένα όλοι μου οι χαρακτήρες είναι ήρωες. Το τέλος του βιβλίου είναι καλό. Όμως δεν έχει και τόση σημασία αυτό. Εγώ πάντα δικαιώνω τους ήρωές μου, πάντα παίρνουν αυτό που τους αξίζει. Η λύτρωση για μένα, είτε θετική είτε αρνητική, πάντα έχει καλό τέλος. Αν είναι αρνητική, είναι καλό το τέλος. Έτσι έπρεπε να γίνει. Σημασία για μένα δεν έχει το τέλος. Έχει το ταξίδι και αυτό έχει και με το πώς αντιλαμβάνομαι συνολικά και εγώ η ίδια τη ζωή. Αυτά. Η Άννα Γαλανού στις 3 φωτιές της βάζει τους ήρωές της να ζήσουν τον έρωτα, τον καταστροφικό, τον καταλυτικό, τον έρωτα που γεννιέται και υπάρχει μόνο από πάθος. Τους βάζει να ζήσουν τις αιμονές, την αυτοκαταστροφή, τον εγωισμό, την αλαζονία, το ψέμα, τα μυστικά. Τις λάθος αξίες, αυτές που λαμπυρίζουν μέσα από το χρυσαφί αλαφό περιτύλιγμά τους και με ανατροπές στη ζωή τους αναδεικνύει τον έρωτα τον αληθινό, που ζει και ανδρεύεται μέσα από την αγάπη και την εκτίμηση, αναδεικνύει την αλήθεια, το φως, τις μικρές αλλά πολύτιμες αξίες της ζωής που είναι γύρω μας και κοντά μας. Τα μηνύματα που περνά μέσα από τη μυθοπλασία δυνατά. Τα περνά και τα δικαιολογεί. Τα ενισχύει και τα τονίζει. Μέσα πάντα από τη ζωή των ηρώων της. Και αυτό είναι το δυνατό σημείο του βιβλίου της. Δεν στείνει αριστοτεχνικά μόνο τους ήρωες, αλλά και εκείνους που κρατούν 2 σειρές μόνο μέσα στα βιβλία της. Στον καθένα τους δίνει ένα ξεχωριστό γνώρισμα. Ξέρετε, για μένα ένα βιβλίο είναι ένα ταξίδι που δεν έχει σημασία, το λέω και το ξαναλέω, να δεις πού θα φτάσεις, τι λέει το τέλος, τι έγινε. Δεν έχει σημασία πώς θα τελειώσει μια ιστορία, αλλά έχει σημασία να νιώσεις και να πιάσεις αυτό που μέσα από την ιστορία δίνεται. Να ζήσεις κάθε του γραμμή, κάθε του περιγραφή, κάθε του λέξη.
Και το βιβλίο της Άννας Γαλανού είναι ένα ταξίδι. Σας ευχαριστώ. Έχω τα λόγια για το τραγούδι που έγραψα για την Άννα, για τις τρεις φωτιές, το οποίο το έκαψα βέβαια. Σαν συμβολικό δώρο της δίνω την πένα μου. Ο καλλιτέχνης, ο μουσικός δεν μπορεί να παίξει χωρίς πένα, δηλαδή είναι σαν να μου κρατάει τα χέρια αυτή τη στιγμή. Θέλω να πάψεις να είσαι δεκτική και πρόσχαρη με όλους. Πρέπει να μάθεις να κρατάς αποστάσεις, να χαμογελάς λιγότερο και να δίνεις πάντα διπορούμενες απαντήσεις. Δηλαδή σνόμπ, αυτό μου λες να γίνω? Αυτό ακριβώς. Αλλιώς δεν θα σε σέβεται κανείς. Μα θα μοιάζω ψεύτικη. Δεν μου ταιριάζει καθόλου αυτός ο τρόπος. Ούτε και ξέρω αν θα μπορέσω να το πετύχω. Θα σου μάθω εγώ. Μην ανησυχείς. Αυτό είναι το πιο εύκολο πράγμα. Για να διαπρέψεις τον κόσμο του θεάματος και να μην χαθεί ποτέ η λάμψη σου, είναι απολύτως απαραίτητο να κάνεις αυτό που σου λέω. Μα εγώ, καλέ μου, είμαι χορεύτρια κλασικού μπαλέτου. Ούτε ηθοποιός είμαι, ούτε μοντέλο. Ο Ζαν χαμογέλασε με νόημα. Θα σε κάνω πρώτο όνομα, Ιβόν. Θα χορέψεις με τον καλύτερο χορευτή του κόσμου. Με το πρώτο μπαλέτο. Και πάντα θα είσαι η πρώτη χορεύτρια. Όλοι θα μιλάνε για σένα. Όλοι θα παρακολουθούν κάθε σήκωμα του ώμου σου. Όλοι θα τρέχουν στο παραμικρό νεύμα σου. Για σένα θα ανοίξουν οι μεγαλύτερες πόρτες, οι πιο σπουδαίες σκηνές. Το musical που έχω υπόψη μου θα σε κάνει περιζήτητη στα μεγαλύτερα κινηματογραφικά στούντιο. Θα γίνει πόλεμος δολαρίων, πιο απ' όλα θα σε κερδίσει. Περίμενε όμως λίγο. Όλα εξαρτώνται από την παρουσίασή σου τον Οκτώβριο στο Metropolitan της Νέας Υόρκης. Στη συνέχεια, όλα τα άλλα είναι απλώς θέμα χρόνου. Μπορώ να περάσω? Θα σας εξηγήσω. Τι να μου εξηγήσεις? Ποια είσαι? Η Κατερίνα. Τι σημαίνει αυτό? Ποιο? Το όνομά μου ή ρωτάτε για τα λουλούδια? Πώς βρέθηκες εδώ? Μην κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις. Στην πόρτα θα μιλάμε. Ναι. Αν δεν μου πεις, στην πόρτα. Είπα να στα φέρω πίσω. Κρίμα ήταν. Είναι τόσο όμορφα. Και να σε ρωτήσω γιατί κάθε απόγευμα πετάς και από μια ανθοδέσμη στα σκουπίδια. Και εσύ που το ξέρεις? Με παρακολουθείς? Πες το κι έτσι. Δουλεύω ακριβώς απέναντι και σε βλέπω ένα μήνα τώρα να κάνεις το ίδιο 3-4 φορές τη βδομάδα. Αν ήταν όλα τακτοποιημένα, αν ήξερες κάθε φορά το επόμενο βήμα σου, αν μάντευες τις εξισώσεις των αισθημάτων σου, τότε δεν θα όριζες όχι μόνο τη ζωή σου, αλλά ούτε το μυαλό σου. Αυτά σκεφτόταν η Κατερίνα την ίδια ώρα που με γομολάστιχα έσβηνε την προηγούμενη υπογράμμισή της. Ένα λεπτό, θέλω να ξαναευχαριστήσω, παιδιά, όλους σας για την προσέλευση αυτή. Μου δώσατε πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς έχει σήμερα? Θα τα ακούσεις μπροστά.
Δε το μπορείς του φεγγαριού να βρεις ένα ψεγάδι, γιατί σκορπά την ομορφιά στην πλάση κάθε βράδυ. Ζηλεύγω του φεγγαριού που πάντα σε ριανίζει, γιατί θωρεί την παγαπώ, η νύχτα σαμπορίζει. Σαν θα περνάς την πόρτα τη, φεγγάρι μου σταμάτα, χαίρετα μου την κύστερα, συνέχισε τη στράτα. Χαίρετα μου την κύστερα, συνέχισε τη στράτα.